στοιχειώδεις αξίες οι οποίες χαθήκαν στην ελληνική κοινωνία ή τουλάχιστον στο μεγαλύτερο μέρος της κοινωνίας. Διότι στη θέση αυτών των αξιών μπήκε το δάνειο, μπήκε το πώς μπορώ να πάρω εγώ πιο πολυτελές αυτοκίνητο, μπήκε το γεγονός της εξαγοράς μέσω επιδοτήσεων από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γι' αυτό είναι περικαρίες αυτοί. Γιατί πιστεύουν, και αυτό το πράγμα δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται στην φιλολογία, υπάρχουν σε επίσημες θέσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πιστεύαν ότι το να επιβάλλουν στην Ελλάδα αυτά τα μέτρα ως, πώς θα το πούμε έτσι, πειραματόζω, μπορούσαν να το κάνουν γιατί είχαν πιθαναγκάσει τον ελληνικό λαό, του είχαν στερήσει την αξιοπρέπεια σε τέτοιο βαθμό, του είχαν σταλάξει την ιδεολογία του επέτη, του ζήτουλα που μπορούσε να ζήσει μόνο από τα αιωτικά κονδύλια και από τα χαμηλότοκατάνια, ώστε να μπορούν να το επιβάλλουν αυτό το καθεστώς που το επιβάλλανε. Γι' αυτό προτίμησαν την Ελλάδα. Γι' αυτό σε κανέναν άλλον ευρωπαϊκό λαό, ούτε στους Ιρλανδούς, ούτε στους Πορτογάλους, τολμήσανε να βάλουν τους όρους και τις συνθήκες μιας δανειακής σύμβασης σαν και αυτή που μας επιβάλλανε εμάς. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής, ότι ακριβώς εκεί είναι το ζήτημα. Ότι χτυπήσαν ακριβώς σε ένα λαό που για 2 δεκαετίες δυστυχώς τον μάθανε μόνο να υποχωρεί. Μόνο που φτάσανε στο σημείο η υποχώρηση να πιάσει τοίχο. Δεν έχουμε που να υποχωρήσουμε. Η πλάτη ήδη νιώθει τον τοίχο. Η χώρα αντιμετωπίζει τη μεγαλύτερη απειλή που έχει αντιμετωπίσει ποτέ στην ιστορία της. Για πρώτη φορά η χρεοκοπία της χώρας συνδέεται με την ίδια την επιβίωσή της. Πρέπει να το αντιληφθούμε αυτό το πράγμα και στο βαθμό που δεν υπάρχει χώρα, τότε ο εργαζόμενος δεν είναι τίποτα άλλο παρά νομάδας σε αναζήτηση του επιούσιου απανταχού γης, όπως αυτή η φτωχολογιά που ξεβράζει κάθε χρόνο στις ακτές μας στο Αιγαίο. Αυτό είναι το μέλλον των παιδιών μας. Και εμάς τον ίδιο. Όποιος από αυτό μας μπορεί να δει. Και σας το λέω πρακτικά, ότι αυτό το πράγμα, εγώ το Πάσχα ήμουν στην